Γεια σας και πάλι φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο στο ανοιχτό βιβλίο. Στο σημερινό βιντεάκι θα σας δείξω πώς μπορείτε να δείτε πότε έχετε ενεργοποιήσει τα Windows στον υπολογιστή σας. Αυτό φυσικά σημαίνει ότι εάν κάποιος είχε τα Windows πριν ας πούμε 5 χρόνια στον υπολογιστή του, έκανε κάποια στιγμή στο ενδιάμεσο format, τότε αυτή η ημερομηνία που θα σας δείξει αυτή τη στιγμή το CMD, γιατί μέσα του CMD θα το βρούμε, θα είναι η πιο πρόσφατη φορά που έχετε κάνει format. Ας πάρουμε ως παράδειγμα τώρα το δικό μου τον υπολογιστή, όπου εγώ από τότε που τον αγόρασα, που τον έχω φτιάξει τον υπολογιστή, δεν έχω κάνει ποτέ μου format. Πέρασα μέσα τα Windows και δεν ξανά έκανα ποτέ format. Οπότε αυτή η ημερομηνία που θα δούμε τώρα θα είναι τότε που αγόρασα τον υπολογιστή, τον έστησα και πέρασα μέσα τα Windows. Συγκεκριμένα, όπως θυμάμαι, ήταν περίπου μέσα Μαρτίου του 2020. Για να δούμε συγκεκριμένα την ημερομηνία που θέλουμε, πατάμε στην έναρξη κάτω εδώ CMD. Η γραμμή εντολών, πατάμε εδώ πέρα κλικ και θα μας ανοίξει ένα μαύρο παραθυράκι. Θα γράψουμε εδώ πέρα systeminfo.exe, κολλητά όλα αυτά, και θα πατήσουμε enter. Αφού το πατήσουμε όλο αυτό, θα ανέβουμε προς τα πάνω που είναι όλες τις πληροφορίες και κάπου μας λέει μια ημερομηνία που λέει Original Install Date 19/3/19, καλά θυμάμαι, περίπου μέσα Μαρτίου ήταν. Εδώ 19/3/19 μας λέει ότι κάναμε εγκατάσταση τα Windows. Εάν εγώ για παράδειγμα τώρα πάω και κάνω format στον υπολογιστή και την ίδια εντολή τη δώσω σε μια εβδομάδα από σήμερα, θα λέει την πιο καινούργια ημερομηνία, τη μεταγενέστερη ημερομηνία που θα έχω κάνει εγώ format. Εάν κάποιος από εσάς γενικά γνωρίζει με κάποιον τρόπο να δούμε πώς μπορούμε να δούμε πότε ανοίχτηκε πρώτη φορά ο υπολογιστής, θα ήταν μια καλή ιδέα, για το λόγο ότι χρησιμεύει και σε μένα στη δουλειά μου, λόγω ότι εργάζομαι σε κατάστημα με ηλεκτρονικά και τυχαίνει ας πούμε κάποιες φορές να δίνουμε εκθεσιακά κομμάτια και θέλει ας πούμε κάποιος να ρωτήσει πότε ανοίχτηκε ο συγκεκριμένος υπολογιστής στην έκθεση. Και λόγω ότι γίνονται πολλές επαναφορές σε κάποια μηχανήματα, τυχαίνει να μην μπορούμε να βρούμε την ημερομηνία. Οπότε αν κάποιος γνωρίζει, ας σχολιάσει κάτω από αυτό το βίντεο. Λοιπόν, αυτό λοιπόν ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Να ενημερώσω επίσης, εάν σας αρέσει το βίντεο να πατήσετε μου αρέσει, αν δεν σας άρεσε πατήστε δεν μου αρέσει. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια γενικά, πατήστε εγγραφή στο κανάλι έτσι ώστε να δείτε και τα επόμενα βίντεο. Και πέρα από αυτό, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Τσέβας Μπόκορης, ο οποίος είναι συνδρομητής επιπληρωμής στο κανάλι μας και συνέχισε τουλάχιστον για έναν δεύτερο μήνα, που σημαίνει ότι όποιος θέλει μπορεί να κάνει και μια εγγραφή στο κανάλι του, έτσι. Αν κάποιος από εσάς θέλει να κάνει και αυτός εγγραφή επιπληρωμή και να κερδίσει κάποια προνόμια, ας πατήσει εδώ πέρα το κουμπάκι που λέει συμμετοχή και υπάρχουν τρία επίπεδα. Αυτό φυσικά είναι μηνιαία, που σημαίνει ότι τώρα ας πούμε ο Τσέβας Μπόκορης έκανε ένα μήνα συνδρομή, συνέχισε και τον δεύτερο μήνα, οπότε όσο υπάρχει αυτή η συνδρομή στο κανάλι, ο καθένας από εσάς που θα γίνεται συνδρομητής θα αναφέρεται κανονικά και το όνομά του, όπως το αναφέρω και εδώ πέρα στα προνόμια. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου, τα λέμε σε επόμενο βίντεο, να είστε καλά μέχρι τότε, γεια σας.